Να δούμε τις αναμνηστικές φωτογραφίες και ακολούθως θα πάρουμε δηλώσεις από τους πρωταγωνιστές. Κύριε Χατζημινά, κύριε Ζαμπούνη και Νίκο Τσακούρα, εδώ κοντά μας για μερικά λόγια. Συγχαρητήρια. Καλή ασάριστο στην νίκη, κύριε Χατζημινά, και η αιώνια πόλη φυσικά στη δεύτερη θέση της δικής σας και πάλι ιδιοκτησίας. Ο καλή ασάριστο σήμερα βελτιώθηκε και έδειξε καλύτερα στοιχεία στέγερα λόγου. Πράγματι, έχει δείξει στέγερα ιδιότητες. Ο προπονητής του ήταν σίγουρος για την καλή του εμφάνιση σήμερα. Τον ευχαριστώ για τις προσπάθειες του και επίσης τον Κωστάκη Ζιντήλη για την αιώνια πόλη. Κάναμε το δίδυμο. Αυτά, συνεχίζουμε. Συγχαρητήρια και πάλι. Κύριε Ζαμπούνη, τα θερμά μας συγχαρητήρια. Διαμορφώσατε το δίδυμο στο κριτήριο Καθαρόαιμων. Καλή ασάριστο. Πολλοί ήταν αυτοί που περίμεναν την αιώνια πόλη λόγω και πρόσφατων πολύ καλών εμφανίσεων να τρέξει καλύτερα. Όμως ο καλή ασάριστο, όπως δηλώσαμε και πριν, έδειξε στοιχεία στέγερα λόγου. Ναι. Πολλοί μαζί με εμάς. Εντάξει, ο Καλλίας. Υπολογίσαμε τον Καλλίας Απρίλιο-Μάιο να μπορέσει να δείξει ανώριμο άλογο. Πολύ ανώριμο. Και δεν έχει το μυαλό του στην κούρσα. Όμως φαίνεται σήμερα για να την γνώμη ο ίδιος. Μάλλον γνωρίζω ότι ήταν κύπελλο. Κριτήριο είναι η πιο σημαντική υποδρομία για τα δύο. Ίσως. Έτρεξαν πολύ ωραία τα λόγα και τα δύο. Και η αιώνια πόλη, η οποία εντάξει, τρέφω της μια ιδιαίτερη συμπάθεια, αλλά ωραία. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια και πάλι. Νίκο Τσακούρα. Δύο κουβέντες και από σένα. Συγχαρητήρια για την νίκη σου με τον καλή ανάριστο. Τοποθετήθηκε το άλογο σου από νωρίς σε καλή θέση σήμερα και έδειξε ότι λόγω και του μεγάλου ίσους βηματισμού που έχει, διασκελισμού, ευνοήθηκε στο τέλος και κέρδισε καθαρά. Ναι, όντως. Ο Γαλλίας Αρίστος έδειξε στοιχεία στέγερα λόγου. Γιατί νομίζω από ό,τι έδειξε σήμερα, αν και το άλογο δεν το είχα ξαναπέψει ακόμα μια φορά πριν, αλλά σήμερα έδειξε στην απόσταση του μιλίου ότι έχει το κατάλληλο βήμα για να ακολουθά εύκολα τον ρυθμό. Και όπως έδειξε, η Ιωνία Πόλη μπήκε στην ευθεία μπροστά από μήνα με 1,5 μήκος διαφορά. Και το άλλο μου συνέχισε με τον ίδιο ρυθμό να καλπάζει. Εντάξει, αυτό νομίζω το δώσε την νύχη.